πάμε να σας δείξω τι ήρθε από Belle Box. Star Skin VIP Gold Mask, μάσκα αποδειών, την οποία τη φορά σαλκάλτσα και ενυδατώνει το πόδι. Καθαριστικό προσώπου με μαλακτικές ιδιότητες, το πρόσωπό σας θα μυρίζει υπέροχα. Κρέμα προσώπου Skin Sorbet Cherry on Top, με την οποία θα φαίνεται σαν να έχετε κοιμηθεί τουλάχιστον 8 ώρες. Μυρίζει υπέροχα και έχει τέλεια υφή. Η μυρωδιά της μου θυμίζει βυσσινάδα. Black Lash Conditioner, ένας επαναρθρωτικός ορός για τις βλεφαρίδες που συνδυάζει και μακιγιάζ για περιποίηση. Τέλος, Pow Pow Lip Balm, το οποίο δεν είναι μόνο η ονομασία του, είναι ένα συστατικό που έχει το προϊόν και το κάνει τόσο ενυδατικό. Το συγκεκριμένο το χρησιμοποιείτε και στα μάγουλα. Μυρίζει υπέροχα. Λατρεύω τα Lip Balm. Ανυπομονώ για το Belle Box από τη Lille. Θα έχει και προϊόν από Anastasia Beverly Hills.